Φαντάσου την παγωμένη και προμηνύουσα κακό αυγή της 18ης Νοεμβρίου 1974, όταν τα κύματα της θάλασσας της Ιαπωνίας δεν έφερναν το συνηθισμένο μουρμουριτό, αλλά την ανελαίητη οργή μιας παγκόσμιας αυτοκρατορίας. Στο νησί Τσουσίμα, ο άνεμος δεν έφερνε πια το φρέσκο άρωμα των δασών κονοφόρων, αλλά τη δυσόδυμη ροδιά του πλησιάζοντος χάλιβα των σάπιων θαλάσσιων φυκιών και της μπαρούτας. Στην ακτή Κομόντα στέκονταν 80 σαμουράι, 80 άνθρωποι από σάρκα και οστά που αντιμετώπιζαν έναν ορίζοντα κυριολεκτικά σκοτεινιασμένο από τα πανιά 20.000 Μογγόλων, Κινέζων και Κορεατών πολεμιστών. Αυτή η στιγμή ήταν μία από τις πιο σκληρές και άδικες μαθηματικές εξισώσεις στην ιστορία του κόσμου. Για κάθε ιαπωνικό σπαθί υπήρχαν πάνω από 250 εκπαιδευμένοι, διψασμένοι για αίμα κατακτητές, πίσω από τους οποίους υπήρχε η μεγαλύτερη συνεχόμενη χερσαία αυτοκρατορία στην ανθρώπινη ιστορία. Ο κόσμος των σαμουράι, χτισμένος επί αιώνες στα ιερά τελετουργικά της τιμής, στις ευγενείς μονομαχίες και στην ατομική δόξα, βρισκόταν ακριβώς 3 ώρες μακριά από την ολοκληρωτική εξόντωση. Σε αυτό το βίντεο δεν θα δεις μια δοξασμένη και ρομαντικοποιημένη υποτική μάχη, αλλά ένα από τα πιο βάναυσα σφαγεία της ιστορίας. Θα ανακαλύψουμε πως ο ιερός κώδικας του Μπουσίντο έγινε ανίσχυρη αλυσίδα απέναντι στα δηλητηριασμένα βέλη, τις εκρηκτικές βόμβες και τις τακτικές μαζικής εσφαγής. Θα γνωρίσουμε τις αφάνταστες θηριωδίες που διέπραξαν οι Μογγόλοι για να συντρίψουν την ψυχή της Ιαπωνίας, από άμαχους που χρησιμοποιήθηκαν ως ζωντανές ασπίδες μέχρι θύματα καρφωμένα στα πλευρά των πλοίων. Αυτή η ιστορία μιλά για την τελική απόγνωση, τη σύγκρουση τεχνολογικών πολιτισμών και μια υπερφυσική θύελλα που άλλαξε για πάντα την πορεία της ιστορίας. Ετοιμαστείτε, γιατί η άμμος της Τσουσίμα θα χρωματιστεί σύντομα σε βαθύ κόκκινο και αυτό που θα απομείνει θα ξαναγράψει για πάντα όλα όσα πιστεύαμε ποτέ για το θάρρος, τη θυσία και τη δύναμη της μοίρας. Το 1267 δεν υπήρχε πιο ισχυρό και τρομακτικό όνομα στον κόσμο από αυτό του Κουμπλάι Χάν. Ως εγγονός του Τζέγκις Χάν, αυτός κυβερνούσε τη μεγαλύτερη χερσαία αυτοκρατορία στην ανθρώπινη ιστορία που εκτεινόταν από την Κορέα μέχρι τα σύνορα της σημερινής Ουγγαρίας. Οι χρυσές πόλεις της Κίνας, ο ανεκτήμητος πλούτος του δρόμου του μεταξιού και η ατελείωτη δύναμη των λαών της στέπας όλα κοιτώντουσαν στα πόδια του. Ωστόσο, στο ανατολικό άκρο του ορίζοντα, πέρα από την ομιχλώδη θάλασσα, υπήρχε ένα αρχιπέλαγος που οι Μογγόλοι αποκαλούσαν μόνο τη χώρα του ανατέλλοντος ηλίου. Για τον Κουμπλάι Χάν, η Ιαπωνία δεν ήταν απλά ένα ακόμη έδαφος προς κατάκτηση, αλλά ένα κρίσιμο στρατηγικό προπύργιο, μέσω του οποίου θα μπορούσε να ελέγξει όλο το εμπόριο του ειρηνικού και να απομονώσει οριστικά τη στασιαστική δυναστεία Σόγκ της Νότιας Κίνας. Η σύγκρουση όμως δεν άρχισε με σπαθιά, αλλά με ένα διπλωματικό έγγραφο που ήταν ένα από τα πιο αλαζονικά μηνύματα της ιστορίας. Το 1267, μια μογγολική αντιπροσωπεία έφτασε στις Ιαπωνικές ακτές, φέρνοντας μια επιστολή που φαινομενικά μιλούσε για γειτονική φιλία, αλλά πίσω από κάθε γραμμένο χαρακτήρα κρυβόταν η απειλή της εξόντωσης. Οι άρχοντες των μικρών χωρών πάντα αναζητούσαν την προστασία και τη φιλία των μεγάλων εθνών, έγραφε ο Χάν, ενώ έμεσα ζητούσε από τους Ιάπωνες να πληρώσουν φόρο, να στείλουν ομήρους στην αυλή του Χάν και να υποταχθούν στην αυτοκρατορία, διαφορετικά οι συνέπειες θα ήταν ανυπολόγιστες. Το Σογκουνάτο Καμακούρα, που ήταν εκείνη την εποχή ο πραγματικός στρατιωτικός άρχοντας της Ιαπωνίας, έκανε κάτι που ο κατακτητής του κόσμου δεν περίμενε. Άφησε το μήνυμα αναπάντητο. Αυτή η παγωμένη σιωπή δεν ήταν σημάδι αδυναμίας, αλλά η αλαζονία μιας εξαιρετικά περήφανης και απομονωμένης στρατιωτικής κουλτούρας. Ο Χότζο Τοκιμούνε, ο αντιβασιλέας μόλις 18 ετών που κατευθύνε τη μοίρα της αυτοκρατορίας, πίστευε ακράδαντα ότι η Ιαπωνία βρισκόταν υπό την προστασία των θεών και ότι καμία βάρβαρη απειλή δεν μπορούσε να σπάσει τη θέληση των σαμουράι. Ενώ οι ευγενείς στην Ιαπωνική αυλή ασχολούνταν με την ποίηση και τα τελετουργικά, η οργή του Κουμπλάι Χάν αυξανόταν μέρα με τη μέρα. Για 6 μακρά χρόνια έφταναν όλο και πιο απαιτητικές επιστολές, αλλά με εντολή του Τοκιμούνε, κάθε απεσταλμένος στέλνονταν πίσω χωρίς απάντηση. Μάλιστα, οι μεταγενέστεροι πρεσβευτές, παραβιάζοντας όλους τους διπλωματικούς κανόνες, απλά αποκεφαλίζονταν στην παραλία της Καμακούρα. Αυτή η απόφαση ήταν οριστική και αμετάκλητη. Ο Κουμπλάι Χάν, του οποίου η λέξη ήταν νόμος, από τα βουνά του Θιβέτ μέχρι τις ρωσικές στέπες, δεν μπορούσε να ανεχθεί αυτήν την ταπείνωση. Έδωσε εντολή στο υποτελές κορεατικό βασίλειο
να χτίσουν ένα στρατό ικανό να διασχίσει τη θυελλώδη θάλασσα και να γονατίσει τα νησιά. 900 πολεμικά πλοία χτίστηκαν σε χρόνο ρεκόρ στα κορεατικά ναυπηγεία και 23.000 πολεμιστές, μεταξύ των οποίων εκπαιδευμένοι Μογγόλοι ιππείς, τεχνολογικά προηγμένοι Κινέζοι πυροβολητές και καταναγκαστικά στρατολογημένοι Κορεάτες ναύτες, περίμεναν την εντολή. Το φθινόπωρο του 1274 έφερε τη μοίρα για την Τσουσίμα. Τα πανιά που εμφανίζονταν στον ορίζοντα δεν υπόσχονταν απλά έναν στρατό, αλλά την καταστροφή ενός ολόκληρου πολιτισμού, ενώ οι σαμουράι της Ιαπωνίας ακόμη πίστευαν ότι ο πόλεμος ήταν μόνο μια σειρά από ευγενείς μονομαχίες. Το απόγευμα της 18ης Νοεμβρίου 1274, τα κύματα της θάλασσας λυκνίζονταν 900 πλοία κοντά στις ακτές της Τσουσίμα. Ο Σόσου Κεκούνι, ο στρατιωτικός κυβερνήτης του νησιού, ήταν ένας έμπειρος βετεράνος πολεμιστής με άσπρα μαλλιά που γνώριζε ακριβώς τι σήμαινε το καθήκον, ακόμη και στη σκιά του θανάτου. Όταν κοίταξε από τα βραχώδη ύψη πάνω από την παραλία Κομόντα και είδε την αρμάδα που γέμιζε τον ορίζοντα με λευκά σαν τείχος πανιά, δεν είχε καμία αμφιβολία ότι αυτή ήταν η τελευταία του μέρα στη γη. Μπόρεσε να κινητοποιήσει μόνο 80 σαμουράι, 80 άνδρες πίσω από τους οποίους βρίσκονταν τα σπίτια τους, τα παιδιά τους και ο λαός ενός ανυπεράσπιστου νησιού. Ο Σουκεκούνι δεν εμπιστευόταν τη στρατιωτική νίκη, καθώς η αριθμητική υπεροχή ήταν ασύλληπτη. Πίστευε ότι τα νέα του θανάτου τους θα έφταναν στο κύριο νησί και θα κέρδιζαν χρόνο για να προετοιμαστεί η υπόλοιπη Ιαπωνία. Η μογγολική απόβαση δεν ήταν ένα χαοτικό ξεβράσιμο στην ακτή, αλλά μια τρομακτικά οργανωμένη στρατιωτική επιχείρηση. Όταν οι πρώτες βάρκες έφτασαν στα ρηχά νερά, οι Ιάπωνες πολεμιστές προσπάθησαν να ανοίξουν τη μάχη σύμφωνα με τις ιερές προδιαγραφές του παραδοσιακού κώδικα Μπουσίντο. Ο Τακεζάκι Σουενάγκα, ένας νεαρός σαμουράι διψασμένος για δόξα, καλπάζοντας, όρμησε μπροστά στη γυμνή, αμμώδη λωρίδα μεταξύ των δύο στρατών. Σταμάτησε το άλογό του και φώναξε το όνομά του, την καταγωγή του, τα ένδοξα κατορθώματα του κλάν του και τα κατορθώματα των προγόνων του και στη συνέχεια πρόκλησε τον Μογγόλο αρχηγό σε μια τίμια, ένας εναντίον ενός μονομαχία. Για τους Ιάπωνες αυτή ήταν η χιλιετής τάξη του πολέμου, σεβασμός στον αντίπαλο, τιμή στη μάχη. Οι Μογγόλοι όμως δεν απάντησαν με λόγια και δεν έστειλαν πρωταθλητή. Απάντησαν με μια ενιαία, τεράστια, συντονισμένη βροχή βελών, στην οποία πάνω από 1000 δηλητηριασμένες αιχμές σκοτίνιασαν τον ήλιο. Το άλογο του Σουενάγκα έσταζε αίμα από δεκάδες πληγές σε λίγες στιγμές και ο πολεμιστής έπεσε στην άμμο πριν καταφέρει να εκτελέσει ένα μόνο χτύπημα με σπαθί. Αυτό που ακολούθησε ήταν η βάναυση και χωρίς έλεος συνάντηση του σύγχρονου και του αρχαίου πολέμου. Το μογγολικό πεζικό προχωρούσε σε σφιχτό, πειθαρχημένο σχηματισμό, προστατευμένο από ασπίδες, ενώ οι τοξότες από πίσω πυροβολούσαν συνεχώς και με μηχανική ακρίβεια τους Ιάπωνες. Τότε οι Ιάπωνες άκουσαν τις πρώτες εκρήξεις μπαρούτας, που άλλαξαν για πάντα την εικόνα τους για τον πόλεμο. Οι Μογγόλοι εκτοξεύουν με καταπέλτες τα λεγόμενα τέπο, κεραμικές και σιδερένιες σφαίρες που εξεράγησαν κατά την πρόσκρουση με τεράστιο θόρυβο, βάζοντας φωτιά στο περιβάλλον και εκτοξεύοντας θανατηφόρα μεταλλικά θραύσματα προς όλες τις κατευθύνσεις. Τα άλογα των σαμουράι τρελάθηκαν από τον πρωτάκουστο θόρυβο και οι πολεμιστές πίστεψαν ότι οι δαίμονες του κάτω κόσμου είχαν απελευθερωθεί. Ο Σουκεκούνι και οι 80 άνδρες του πολέμησαν για 3 ώρες στην ακτή, βαδίζοντας μέχρι το γόνατο μέσα στο αίμα και το αλμυρό νερό. Δεν υποχώρησαν ούτε ένα βήμα, αλλά οι 20.000 φορές, αριθμητική υπεροχή και η ξένη τεχνολογία τους άλεσαν μεθοδικά. Στην τελευταία του έφοδο, ο κυβερνήτης κατέβαλε δεκάδες εχθρούς, μαχόμενος σχεδόν σε τρανς ενάντια στην αριθμητική υπεροχή, πριν το δάσος από μογγολικά δώρατα και βέλη τον καταβάλει οριστικά. Η άμμος της Κομόντα γέμισε με πυκνή κόκκινη λάσπη και η άμυνα της Τσουσίμα έπαυσε πρακτικά να υπάρχει. Αυτές οι 3 ώρες δεν ήταν απλά μια μάχη, αλλά το τέλος μιας εποχής. Οι σαμουράι έμαθαν ότι η τιμή δεν αξίζει τίποτα απέναντι στην παρούτα και τη μαζική σφαγή. Μετά την κατάκτηση της Τσουσίμα, οι Μογγόλοι δεν συνέχισαν απλά προς το επόμενο νησί, αλλά ξεκίνησαν έναν από τους πιο σκοτεινούς και πιο μεθοδικούς ψυχολογικούς πολέμους της ιστορίας. Τα πτώματα του Σόσου Κεκούνι και των 80 ηρωικών σαμουράι δεν είχαν ακόμη κρυώσει στην άμμο της παραλίας Κομόντα, όταν οι κατακτητές ξεκίνησαν τη συστηματική και βάναυση σύντριψη του αμάχουψτου πληθυσμού του νησιού. Οι στρατηγοί του Κουμπλάι Χάν,
που είχαν καταστρέψει προηγουμένως τις μεγάλες πόλεις της Κίνας και της Περσίας, γνώριζαν ακριβώς ότι η φυσική νίκη είναι μόνο μισή επιτυχία. Για τον τελικό θρίαμβο πρέπει να συντρίψουν σε κομμάτια την ψυχή και τη θέληση μάχης του εχθρού. Η μογγολική πολεμική μηχανή δεν αποτελούνταν μόνο από πολεμιστές, αλλά και από μηχανικούς του τρόμου που χρησιμοποιούσαν το φόβο ως όπλο. Οι Μογγόλοι στρατιώτες διέσχισαν τα εσωτερικά χωριά του νησιού σε ομάδες. Όπου συναντούσαν αντίσταση, δεν έμενε πέτρα πάνω στην πέτρα, αλλά ακόμη και εκεί που υποτάσσονταν, τους περίμεναν εκλεκτά βασανιστήρια. Οι χρονικές κατέγραψαν ότι οι κατακτητές δεν έπαιρναν απλώς ομήρους, αλλά εφάρμοζαν μια τελετουργική σκληρότητα που ήταν προηγουμένως αδιανόητη στην Ιαπωνία. Οι Μογγόλοι μάζευαν τις τοπικές γυναίκες και παιδιά, στη συνέχεια τους διαπερνούσαν τις παλάμες με μια βάρβαρη μέθοδο και περνούσαν χοντρά σχοινιά από κάναβη μέσα από την αιμορραγούσα σάρκα τους. Αυτά τα δυστυχισμένα θύματα στη συνέχεια δένονταν και κρέμονταν από τα πλευρά των τεράστιων πολεμικών πλοίων, σαν ένα γκροτέσκο διακοσμητικό. Όταν η αρμάδα των 900 πλοίων κατευθύνθηκε προς το νησί Ίκι και τις ακτές του Κιούσου, οι Ιάπωνες παράκτοι, αμυντικοί, έβλεπαν από μακριά όχι μόνο τη σκοτεινή σιλουέτα των απειλητικών πανιών στον ορίζοντα, αλλά άκουγαν και τις ακατάπαυστες φωνές θανάτου του δικού τους λαού που αντιχούσαν πάνω από τη θάλασσα σε χιλιόμετρα απόσταση. Αυτοί οι άνθρωποι χρησίμευαν ως ζωντανές ασπίδες. Σύμφωνα με τη μογγολική στρατηγική, οι Ιάπωνες τοξότες και στρατιώτες δεν τολμούσαν να πυροβολήσουν το στόλο που πλησίαζε, φοβούμενοι μη σκοτώσουν τους δικούς τους συγγενείς, συζύγους ή παιδιά στα πλευρά των πλοίων. Αυτή η τακτική όχι μόνο εξασφάλιζε στρατιωτικό πλεονέκτημα, αλλά έριχνε τους Ιάπωνες αμυντικούς σε μια βαθιά ηθική κρίση, για τους οποίους η τιμή και η προστασία της οικογένειας ήταν οι πιο ιερές αξίες. Οι ναοί και οι ιεροί χώροι που απέμειναν στο νησί βεβηλώθηκαν συστηματικά από τους Μογγόλους. Οι βουδιστές μοναχοί σφαγιάστηκαν στο κατόφλι των δικών τους ναών, οι ιερές γραφές κάηκαν και τα αγάλματα των θεοτήτων πατήθηκαν στη λάσπη για να δείξουν ότι η δύναμη του Χαν βρισκόταν πάνω από κάθε θεϊκή προστασία. Η Τσουσίμα έγινε σε 2 μέρες το νησί του θανάτου και του βουβού πένθους. Κατά μήκος των δρόμων, οι σωροί από κομμένα κεφάλια κήρυταν την ανελεημοσύνη των κατακτητών. Αυτή η βαρβαρότητα όμως προκάλεσε ένα απροσδόκητο παρενεργό αποτέλεσμα στα κύρια Ιαπωνικά νησιά. Αντί για φόβο, γεννήθηκε μια σκοτεινή δίψα για εκδίκηση και μια πρωτοφανής εθνική ενότητα. Οι Σαμουράι συνειδητοποίησαν ότι αυτός ο πόλεμος δεν αφορούσε τη δόξα, αλλά την καθαρή επιβίωση απέναντι σε έναν εχθρό που δεν γνωρίζει την έννοια του ελέους. Ενώ τα καπνιστά ερείπια της Τσουσίμα βρίσκονταν πίσω από τη θάλασσα κόκκινη από το αίμα, η μογγολική αρμάδα προχωρούσε αμήλικτα προς την Ανατολή, προς τον επόμενο στόχο, το νησί Ίκι. Η στρατηγική σημασία του Ίκι ήταν ανεκτήμητη, καθώς αυτή ήταν η τελευταία φυσική γραμμή άμυνας που χώριζε τους κατακτητές από την καρδιά των κύριων Ιαπωνικών νησιών, το Κιούσου. Εδώ περίμεναν 120 σαμουράι υπό την ηγεσία του Ταΐρα Κάγκετακα. Ο Κάγκετακα, που είχε ήδη μάθει κάτι για τις ασύλληπτες φρικαλαιότητες της σφαγής της Τσουσίμα, γνώριζε ακριβώς ότι 120 άνδρες του δεν μπορούσαν να σταματήσουν το στρατό των 20.000, αλλά ήταν επίσης βέβαιος ότι κάθε ώρα που κέρδιζαν στην άμυνα του Ίκι εξυπηρετούσε την επιβίωση της Ιαπωνίας. Στις 20 Νοεμβρίου ο ορίζοντας σκοτίνιασε και πάλι και ο μογγολικός στόλος έφτασε στις ακτές του Ίκι. Ο Ταΐρα Κάγκετακα όμως είχε μάθει από την τραγωδία του Σουκεκούνι. Δεν βγήκε στην ανοιχτή παραλία για να προκαλέσει τον εχθρό σε τελετουργικές μονομαχίες. Αντίθετα, χρησιμοποίησε το λοφόδες και δασόδες έδαφος του νησιού για να ενοχλήσει την απόβαση με πόλεμο ανταρτών. Ο Κάγκετακα χώρισε τους σαμουράι του σε μικρές, κινητές μονάδες που, επιτιθέμενες από τα πυκνά θάμνα, δεκάτιζαν τις μονάδες που αποβιβάζονταν. Αυτή η τακτική λειτουργήσε για ώρες και, προς μεγάλη οργή των Μογγόλων διοικητών, προκάλεσε βαριές απώλειες στους κατακτητές. Ωστόσο, η απάντηση των Μογγόλων ήταν και πάλι η καταστροφική τεχνολογική υπεροχή. Οι Κινέζοι πυροβολητές που ήταν σταθμευμένοι στα πλοία έβαλαν σε λειτουργία τεράστιες καταπέλτες και βαλίστρες με τις οποίες όχι μόνο πέτρες, αλλά και εκρηκτικές, βόμβες γεμάτες με μπαρούτα έριξαν πάνω στα δάση. Το νησί πήρε φωτιά και οι Σαμουράι αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν στην τελευταία τους οχύρωση, το κάστρο Χινοκουμέ. Αυτό το κάστρο ήταν στην πραγματικότητα μόνο ένα μικρότερο οχυρό
μη προετοιμασμένο για την καταστροφή των σύγχρονων πολιορκητικών μηχανών. Οι Μογγόλοι περικύκλωσαν το φρούριο και ξεκίνησαν τη μεθοδική καταστροφή. Οι εκρήξεις των βλημάτων με μπαρούτα έσπασαν σε κομμάτια τις ξύλινες παλισάδες και μέσα στα τείχη κυριαρχούσε ο καπνός και η απόγνωση. Βλέποντας ότι η αντίσταση ήταν χωρίς ελπίδα και ότι το μογγολικό πεζικό έσπαγε ήδη τις πύλες της εσωτερικής αυλής, ο Καγκέτακα πήρε μια τρομερή αλλά ένδοξη απόφαση στο πνεύμα της εποχής. Διέταξε τους πολεμιστές του να μην αφήσουν τους εαυτούς τους και τα μέλη των οικογενειών τους να πέσουν ζωντανοί στα χέρια του εχθρού. Μέσα στα τείχη του κάστρου ξεκίνησε μια σειρά τελετουργικών αυτοκτονιών, ενώ ο Καγκέτακα με τους τελευταίους 30 άνδρες του εξαπέλυσε μια τελική αυτοκτονική έφοδο εναντίον του μογγολικού σώματος που εισέβαλε στην αυλή. Ο θρύλος λέει ότι ο Καγκέτακα πολέμησε σαν κατεχόμενος δαίμονας, κατεβάζοντας δεκάδες εχθρούς πριν το δάσος από μογγολικά βέλη και δώρατα τον καταβάλει οριστικά. Το νησί Οίκη έπεσε σε μία μόνο μέρα, αλλά η θυσία των αμυνόμενων έδειξε στους κατακτητές του κόσμου ότι η ιαπωνική ψυχή δεν συντρίβεται ούτε καν στις φλόγες. Στις 23 Νοεμβρίου 1274, ο μογγολικός στόλος των 900 πλοίων εισήλθε τελικά στα νερά του πιο σημαντικού στρατηγικού στόχου, του κόλπου Χακάτα. Ωστόσο, εδώ τους περίμενε κάτι που κλώνησε θεμελιωδώς την αυτοπεποίθησή τους. Το Σογκουνάτο Καμακούρα διέταξε τελικά ολική κινητοποίηση και δεκάδες χιλιάδες σαμουράι έφτασαν από όλες τις γωνιές της χώρας στις ακτές του Κιούσου. Οι Ιάπωνες, μαθαίνοντας από την απώλεια των νησιών, έκτισαν ένα μνημιώδες αμυντικό σύστημα. Κατά μήκος της ακτής του κόλπου Χακάτα ύψωσαν επιχώματα και τεράστια πέτρινα τείχη για χιλιόμετρα, που ονομάζονταν Γκένκο Μπόριου. Για τους Μογγόλους στρατηγούς αυτό το θέαμα ήταν απροσδόκητο. Η στρατιωτική τους τέχνη βασιζόταν στην κινητικότητα και τη δύναμη του ιππικού, αλλά μπροστά στα ιαπωνικά τείχη αυτά τα πλεονεκτήματα χάθηκαν. Όταν οι μογγολικές λέμβοι προσπάθησαν να φτάσουν στα ρηχά νερά, οι Ιάπωνες τοξότες από πίσω από τις οχυρώσεις ξεχύθηκαν με μια τόσο πυκνή και ακριβή βροχή βελών που το νερό κοντά στην ακτή γέμισε σύντομα με πτώματα. Οι βόμβες με μπαρούτα των Μογγόλων αποδείχθηκαν εδώ λιγότερο αποτελεσματικές, καθώς οι ιαπωνικές οχυρώσεις απορροφούσαν τη δύναμη των εκρήξεων και τα βαθιά χαντάκια πίσω από τα τείχη προστάτευαν τους πολεμιστές από τα μεταλλικά θραύσματα. Η μάχη κατέληξε σε αδιέξοδο, αλλά η πραγματική καμπή ήρθε κάτω από το μανδύα της νύχτας. Οι Ιάπωνες σαμουράι, που ήταν δάσκαλοι της ατομικής γενναιότητας και της κάλυψης, δεν περίμεναν την επίθεση της επόμενης μέρας. Με μικρές βάρκες με επίπεδο βυθό, στις οποίες χωρούσαν μόλις μερικοί πολεμιστές, γλίστρησαν στο σκοτεινό κόλπο. Αυτοί οι θαλάσσιοι σαμουράι ή νυχτερινοί πειρατές σκαρφάλωσαν αθόρυβα στα πλευρά των τεράστιων μογγολικών πολεμικών πλοίων και πριν η φρουρά προλάβει να αντιδράσει, άνοιξαν πυρ στο κατάστρωμα. Με τις κατάνες τους τελείωσαν με τον εχθρό που βασανιζόταν από την ναυτία και την κούραση. Έβαλαν φωτιά στα πανιά και τα σχοινιά και μετά, πριν φτάσει η ενίσχυση, η ομίχλη τους κατάπιε. Αυτές οι ενέργειες ανταρτοπόλεμου αποθάρρυναν εντελώς τους κατακτητές. Οι Μογγόλοι στρατιώτες δεν μπορούσαν να ξεκουραστούν, υποπτευόμενοι σε κάθε θόρυβο Ιάπωνες δολοφόνους. Η ένταση αυξήθηκε μεταξύ των διοικητών του στόλου. Οι Μογγόλοι στρατηγοί θα εξαναγκάζουν μια επίθεση ιππικού στη στεριά, ενώ οι Κορεάτες και Κινέζοι ναύτες πρότειναν την υποχώρηση λόγω της θυελλώδους θάλασσας. Εκείνο το βράδυ, το Πολεμικό Συμβούλιο αποφάσισε να αποσύρει τα πλοία στα ανοιχτά για να αποφύγει τις περαιτέρω νυχτερινές σφαγές και να προετοιμαστεί για μια καθοριστική, ολική πρωινή επίθεση. Δεν υποψιάζονταν ότι με την υποχώρησή τους έπλεαν κατευθείαν στην πιο καταστροφική φυσική καταστροφή της ιστορίας. Εκείνη τη νύχτα, από τις 23 στις 24 Νοεμβρίου 1284, ένας τροπικός κυκλώνας μεγέθους που η περιοχή δεν είχε δει από την ανθρώπινη μνήμη, ένας τυφώνας, έπληξε τη θάλασσα της Ιαπωνίας. Δεν ήταν μια απλή φθινοπορεινή θύελλα, ήταν η στοιχειώδης, ανεξέλεγκτη και καταβροχθιστική οργή της φύσης. Ο μογγολικός στόλος, που μόλις προσπαθούσε να ελιχθεί στα ανοιχτά νερά για να αποφύγει τα επικίνδυνα ρηχά του κόλπου Χακάτα, βρέθηκε σε μια θανατηφόρα παγίδα. Τα 900 πλοία ρίχνονταν από τεράστια κύματα 10-15 μέτρων στο σκοτάδι, σαν να ήταν μόνο μικρά σπιρτόξυλα σε ένα θυελλώδες ποτάμι. Η κλίμακα της θαλάσσιας τραγωδίας ξεπέρασε κάθε φαντασία της εποχής. Τα βαριά μογγολικά πολεμικά πλοία
συγκρούονταν μεταξύ τους στον θυελλώδη άνεμο και τα ξύλινα σώματα έσπαγαν σε θραύσματα με ένα τρομακτικό τρίξιμο κάτω από τη δύναμη των κυμάτων. Δεκάδες χιλιάδες πολεμιστές που ως γεοί των στεπών δεν είχαν δει ποτέ την ανοιχτή θάλασσα και φορούσαν βαριές σιδερένιες πανοπλίες, δεν είχαν καμία ελπίδα επιβίωσης. Όταν τα πλοία τους αναποδογύριζαν, το βάρος της πανοπλίας τους τραβούσε αμέσως στα σκοτεινά βάθη. Η επιφάνεια του νερού καλύφθηκε σύντομα από συντρίμμια, κομμάτια πανιών και πλήθη ανθρώπων που πνίγονταν, των οποίων οι κραυγές πνίγονταν από το ουρλιαχτό του ανέμου. Οι Ιάπωνες σαμουράι παρακολουθούσαν από την ακτή, από πίσω από τα τείχη, αυτή την τρομακτική παρέμβαση της φύσης. Για αυτούς δεν ήταν ένα μετεωρολογικό γεγονός, αλλά μια πνευματική απόδειξη ότι η χώρα τους και ο αυτοκράτοράς τους βρίσκονταν υπό θεϊκή προστασία. Οι θυσίες και οι προσευχές που προσφέρθηκαν στους ναούς έλαβαν απάντηση. Όταν ο ήλιος ανέτειλε, ο ορίζοντας που ήταν προηγουμένως γεμάτος με τα πανιά των κατακτητών ήταν τώρα άδειος, γκρίζος και σκοτεινός. Η ακτογραμμή του κόλπου Χακάτα ήταν οριοθετημένη για χιλιόμετρα με μογγολικά πτώματα, ναυάγια πλοίων και ξένα όπλα. Το νερό της θάλασσας χρωματίστηκε σε σκούρο κόκκινο τις ώρες μετά την καταστροφή. Τότε γεννήθηκε ο όρος «καμικάζε», που σημαίνει κυριολεκτικά «θεϊκός άνεμος». Για τον Ιαπωνικό λαό, αυτό το γεγονός επιβεβαίωσε την πίστη ότι η Ιαπωνία είναι η χώρα των Κάμι, δηλαδή των θεών, και ποτέ καμία γήινη δύναμη δεν μπορεί να την υποτάξει. Η πρώτη εισβολή του Κουμπλάι Χάν κατέληξε σε μια ολική και ταπεινωτική καταστροφή. 20.000 εκπαιδευμένοι πολεμιστές χάθηκαν σε μία μόνο νύχτα και το μεγαλύτερο μέρος του στόλου αναπαυόταν στον πυθμένα της θάλασσας. Αν και ο Χάν επέστρεψε 7 χρόνια αργότερα με έναν ακόμη μεγαλύτερο στρατό, η φύση στάθηκε και πάλι στο πλευρό της Ιαπωνίας και μια νέα θύελλα έβαλε οριστικά τέλος στα μογγολικά όνειρα κατάκτησης του κόσμου στις ανατολικές θάλασσες. Η μνήμη και ο αντίκτυπος των μογγολικών εισβολών άλλαξαν για πάντα την ιστορία και την εθνική ταυτότητα της Ιαπωνίας. Αν και ο φυσικός πόλεμος τελείωσε με τη θύελλα, οι ψυχολογικές και κοινωνικές συνέπειες αντίχησαν για αιώνες μέσα στην νησιωτική χώρα. Οι σαμουράι που επέζησαν από τη σφαγή της Τσουσίμα και τις αιματηρές μάχες του κόλπου Χακάτα δεν ήταν πια οι ίδιοι πολεμιστές που προετοιμάζονταν για μονομαχίες πριν από την κατάκτηση. Έμαθαν το πιο σκληρό μάθημα: στον πόλεμο η νίκη και η επιβίωση υπερισχύουν οποιοδήποτε τελετουργικού κανόνα και ευγενούς παράδοσης. Ο κώδικας Μπουσίντο έγινε πιο σκληρός, πιο πραγματιστικός και πιο ανελεήμων ως αποτέλεσμα αυτών των γεγονότων. Ο μύθος της αίτητης έγινε ο ακρογωνιαίος λίθος της ιαπωνικής εθνικής συνείδησης. Η πίστη ότι η χώρα κατέχει ιδιαίτερη θέση στον κόσμο και ότι οι θεοί είναι έτοιμοι ανα πάσα στιγμή να καταστρέψουν τους εξωτερικούς κατακτητές καθόρισε την ιαπωνική εξωτερική πολιτική μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Ωστόσο, αυτή η νίκη γέννησε και μια εσωτερική κρίση. Επειδή ο πόλεμος ήταν αμυντικός, δεν υπήρχαν νέα εδάφη που θα μπορούσαν να διανεμηθούν ως ανταμοιβή μεταξύ των νικηφόρων σαμουράι. Αυτή η οικονομική ένταση οδήγησε τελικά στην αποδυνάμωση και την πτώση του σογκουνάτου Καμακούρα, ανοίγοντας το δρόμο για τους μεταγενέστερους εμφύλιους πολέμους. Το τίμημα της νίκης ενάντια στους Μογγόλους ήταν έτσι η απώλεια της εσωτερικής σταθερότητας. Ο μύθος του Καμικάζε πήρε ξανά τραγική μορφή 700 χρόνια αργότερα, στα μέσα του 20ου αιώνα, στις τελευταίες μέρες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Όταν η Ιαπωνική στρατιωτική ηγεσία είδε ότι ο Αμερικανικός στόλος πλησίαζε αμήλικτα στις ακτές, γύρισαν ξανά στον παλιό θρύλο. Χιλιάδες νεαροί πιλότοι στάλθηκαν σε αυτοκτονικές αποστολές, πιστεύοντας ότι η θυσία τους θα προκαλέσει ένα νέο θεϊκό άνεμο που θα σώσει την πατρίδα από την καταστροφή. Ωστόσο, το 1945 δεν ήρθε θύελλα και ο μύθος συγκρούστηκε με την ανελαίητη πραγματικότητα της ατομικής εποχής. Αυτός ο παραλληλισμός δείχνει πόσο βαθιά και μερικές φορές πόσο επικίνδυνα έχει ριζώσει στην ιαπωνική ψυχή η μνήμη της εσφαγής της Τσουσίμα. Σήμερα, αν κάποιος επισκεφτεί το νησί Τσουσίμα, θα βρει στην παραλία Κομόντα ένα σιωπηλό και αξιοπρεπές μνημείο προς τιμήν των 80 σαμουράι. Η άμμος έχει ξεπλύνει εδώ και καιρό τα ίχνη του αίματος και η θάλασσα έχει ανακτήσει τα ναυάγια των πλοίων των κατακτητών. Αλλά η ιστορία του Σόσου Κεκούνι και των συντρόφων του
που γνώριζαν ότι δεν είχαν καμία ελπίδα ενάντια στην αριθμητική υπεροχή και παρόλα αυτά έμειναν στην παραλία μέχρι το τέλος, στοιχειώνει για πάντα στο μουρμουριτό των κυμάτων. Αυτή ήταν το φράγμα που σταμάτησε τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία της ιστορίας και αν και τα σώματά τους εξαφανίστηκαν, το παράδειγμά τους μας υπενθυμίζει. Στην ιστορία, μερικές φορές δεν είναι το μεγαλείο της νίκης το πιο σημαντικό, αλλά η ακλόνητη ανθρώπινη βούληση με την οποία αντιμετωπίζουμε την αναπόφευκτη μοίρα μας. Η σφαγή της Τσουσίμα δεν ήταν το τέλος ενός λαού, αλλά η γέννηση ενός ανίκητου θρύλου και ενός χαλιβδωμένου έθνους.